κλπ. Να σου κάνω μια ερώτηση. Τα τελευταία 18 παιχνίδια που έχεις παίξει με τον ΠΑΟΚ μέσα έξω, ξέρεις τι έχεις κάνει? Το τέρι σου era σένα. Εγώ σου λέω θα πάρω κύπελο, πρωτάθλημα κλπ. Πρωτάθλημα του χρόνου, κύπελο αυτός. Περίπατο. Εσύ βλέπεις να δυσκολεύομαι και 4 αγωνιστικές. Άρα δηλαδή μέσα του πρωταθλήματος ο αίτητος θα τελειώσεις. Πρέπει να κάνω και 5 ήττες. Το θέμα είναι η μπάλα που ξεκίνησε να παίζει με Κούπερ δεν την έχουν δει ούτε και οι Διαριανοί. Που 2-3 χρόνια μαζί του παίζουν καλύτερα. Πλέον η ομάδα πετάει. Ποιους κέρδιζε ρε μαλάκα, τον πρώτο τελευταίο και το τελευταίο θα κέρδισες. Το πρώτο τελευταίο και το... Που έχεις να την κερδίσει καμιά δεκαριά χρόνια. Α, ποιο τον Ολυμπιακό. Δεν το κέρδισα πέρυσι το κύπελο 1-0. Ναι, που ήρθε με τη δεύτερη εντεκάδα. Στο δωμάτιο. Εκείνο που βάλω Κοσεϊσάου την κολάρα, ρε, τη λόμπα. Στα δεύτερα. Με τα δεύτερα ήτανε. Εγώ πιστεύω δεν ήταν ούτε και τα δεύτερα. Συγγενείς στείλανε χθες. Ενώ ο Άρης είσαι κάτω. Κοίταξε να δεις. Σου έχω ξαναπεί. Η επαρχία, από τις ομάδες της επαρχίας εναντίον του ΠΟΚ τελευταίος στην κατάταξη. Σε ποιον να είμαι σε επαρχίες. Ο μόνος αίτητος είμαι από όλες τις επαρχιακές ομάδες, το ξέρεις. Τι? Ο μόνος αίτητος εδώ και 2,5 χρόνια από όλες τις επαρχιακές ομάδες. Εναντίον της επαρχίας, λέω εναντίον του ΠΟΚ. Η επαρχία βάζουν μέσα στη Θεσσαλονίκη εναντίον του ΠΟΚ έχουν κάνει μια κατάταξη τα τελευταία 5 χρόνια. Και είσαι τελευταίος. Εγώ. Ναι. Ναι, είμαι τέλος, αλλά πέρυσι βγήκα δεύτερος. Και τι, είδες να συζηλεύει κανείς για αυτό που πέτυχες, άκουσες καλό σχόλιο για την ομάδα. Βεβαίως, όλο ότι ο ΠΑΟΚ είναι πάρα πολύ σοβαρός και πάρα πολύ σταθερός και κανένα του παιχνίδι δεν θα κοντράρει στον ΠΑΟΚ, ότι θα χάσει. Μόνο με το ντέρμπι. Εδώ φίλε, συγγνώμη. Ο ίδιος ο προπονητής βαριέται αυτό που βλέπει και κοιμάται στον πάγκο. Ρε αγόρι μου καλό, ρε αγόρι μου καλό. Έχεις καταλάβει ένα απλό πράγμα, ότι ο ΠΑΟΚ σε 19 αγωνιστικές έχει φάει 4. Σου λέει κάτι αυτό. Ωραία. Και εσύ λες ότι αυτό που έχει φάει σε 19 αγώνες του αργότερα το για πλάκα. Γίνονται αυτά. Ωραία, όταν έρθει να βάλουν και κάνα σχηματάκι να βάλουν κάνα φράγκο από σένα. Βρε αυτό γίνεται όποτε θες, αλλά το θέμα ποιο είναι. Ότι δεν θα μπορείς να το ρισκάρεις αυτό το σχήμα. Άλλος δεν τρώει γκολ. Πώς θα του βάλεις 3. Καταρχήν εσύ αγόρι μου που να παίξουμε μαζί, τα 4 θα έχεις πάει στα 14, έχεις πάει. Γιατί συγγνώμη, μήπως να παίξω και πάω Τρίπολη την Κυριακή Χιλιό, που έχω να χάσω επαρχιακή ομάδα 2,5 χρόνια. Δεν θα κερδίσεις. Α, θα κερδίσω όμως. Έλα ρε φίλε την Κυριακή να ξανακερδίσω. Δεν ασχολείται μαζί σου. Κανείς δεν ασχολείται μαζί σου με αυτήν την ομάδα, δεν ασχολείται κανείς. Γιατί ρε, δεν είμαι μόνος μου τρίτος, με πιθανότητα 80% να τελειώσω και τρίτος. Σου το είχα πει αυτό και πέρσι. Όταν κάποιος κάνει ένα θετικό σχόλιο για την ομάδα, την μπάλα που παίζει, γράψω και θέλω να μου το δείξεις. Και από μένα ότι... Εγώ έλα τώρα τόνο γραπτά ότι είναι πιο σοβαρή ομάδα, με τσίτερες άμυνες. Γιατί επειδή το γκολ, ναι, δεν μου λες σοβαρή, δηλαδή ήταν και η Εθνική Ελλάδα όταν πήρε το Euro και τώρα δεν θυμάται κανείς και τώρα δεν υπάρχει το χάρτη. Γιατί λέει αμφιβάλλεις ότι υπάρχουν κάποιοι παίκτες στον ΠΑΟΚ που τους στέλνουν όλες οι ομάδες, δεν θέλει κανείς, δεν θέλει εσύ τον Κοντρέρα, ας πούμε. Εσύ ζεις σε άλλο πλανήτη, έχεις στόχο ξαναπεί. Δηλαδή δεν ήθελες εσύ τον Κοντρέρα αυτή τη στιγμή στην ομάδα σου, που είσαι μια τρύπα πίσω ολόκληρη. Εντάξει, εγώ σου λέω, καταρχήν εγώ όταν μιλάω για αθλητικά μιλάω σοβαρά. Εσύ μιλάς σοβαρά από ό,τι καταλαβαίνω. Γιατί εγώ σου λέω ότι το 4-3-2 όπως το παίζει ο Κούπερ δεν το ξέραμε στην Ελλάδα. Δεν το ξέραμε. Κάτι νύχη και κάτι χαζί στις Κυριακές μας εξηγούσαν κάτι συστήματα, καινούς χώρους και με τετράγωνα μέχρι εκεί η φαντασία τους. Και τώρα έρχεται ένας Κούπερ και παίζει 4-4-2 υποδηματικά. Και τώρα να πεις ότι έχεις φάει 4 γκολ. Έλα ρε αγόρι μου. Εγώ να σου πω κάτι, 40 γκολ θα φάω ώσπου να τελειώσω το τάγμα, αλλά θα έχω βάλει τα τριπλά, θα βάζω 4 και θα τρώω 2. Αλμπαλάρα. Λοιπόν έλα εδώ να βάλουμε ένα στοίχημα τώρα την Κυριακή, εγώ παίρνω το άσχη του Γιάννενα και θα πάρεις το διπλό. Εγώ πιστεύω ότι θα σου βάλω ότι θα βάλεις ούτε γκολ. Ούτε γκολ θα βάλεις την Κυριακή. Κοίτα, Κυριακή και στο 0-2, αλλά τώρα αυτό που με λες είναι ένα στοίχημα γέλιο. Ούτε θα βάλεις και δεν θα βάλεις γκολ για ένα απλό λόγο, γιατί θα παίξεις κλειστή άμυνα. Στα Άρης Πάο που είναι τα χρήματα. Ποιο Άρης Πάο, θα έρθει ένα διάφορο μάτι 28 αγωνιστική εκεί που μπορεί να έχει τελειώσει και το πρωτάθλημα. Όχι, ο μόνος εκεί πέρα που μπορεί να ενδιαφέρεται είναι ο Ηλίβιος Αργανός της 3, που πάλι θα χτυπιέται και 0-0 θα φέρουν κιόλας, πληροφορώ κιόλας. Τι ποιος είναι στο 4-0 να βάλει. Το 4 δεν ήταν βαθμολογικό ενδιαφέρον, εκεί που παίζεις μας, στα play-off άμα είσαι κέρδεις και παίξουμε σοβαρά, μπορεί να βάλουμε στην εκεί ένα διάφορο μάτι, τι να βάλω. Στα προκριματικά κυπέλλου. Προκριματικά κυπέλλου βεβαίως θα βάλω στοίχημα, αλλά όχι στην 8η αγωνιστική. Ωραία, στα προκριματικά. Προκριματικά δεν έχει ώρα θες και άμα παίξεις και στην Τούμπα θα πάρω μόνο το, θα σου δώσω και το χειρίο. Ακούς, τα λεφτά όμως θα τα κρατήσει ο Νικολαίδης
Αυτό είναι το πιο εύκολο ρε. Θα πάρω μόνο τον Άσο στην Τούμπα. Ούτε καν το γιατί έχεις προϊστορία 14 και 4 ισοπαλίες τελευταίες 18 παιχνίδια. Εγώ δεν το θέλω το χ. Το χ θα το πάρει κανείς. Εσύ θα πάρεις Άσο και θα πάρω... Θα πάρεις εσύ διπλό στην Τούμπα, έχεις να πάρεις από το 98, το ξέχασες. Πέρασαν 12 χρόνια. Δεν είχα κούπερ στο πάγκο μου στο 58. Εσύ θα πάρεις τον Άσο, εγώ θα πάρω το διπλό, τα Νικολαίδη και την άλλη μέρα το πρωί. Θα πάρεις διπλό εσύ στην Τούμπα. Ο καλή θα πάρει. Θα πάρεις διπλό στην Τούμπα. Είσαι με τα καλά σου, δεν το πιστεύεις. 12 χρόνια για πάρει διπλό. Ωραία. Αν είχαμε τώρα εμείς οι δύο δίπλα μας έναν νέο δημοσιογράφο και κάναμε αυτή τη συζήτηση, πιστεύεις ότι το φαινόταν παράξενο? Θα σου λέγε την μπάλα παίζει ο Άρης, αλλά τον πάω τον κοντράρω. Γιατί έχει πολύ καλή άμυνα και μπορεί σε μια λόμπα φάση να κάνει και το 1-0 να κλειστεί πίσω να σου πάρει το αποτέλεσμα, γιατί αυτό είναι το σύστημα Σάντο. Κάνει ο Άρης ένα μαγικό δεκάλεπτο και να φας διόλ. Και όχι, θα σου λέγε στον πάω το συγκεκριμένο, το της σκληρής πίσω άμυνας, όχι. Δεν υπάρχουν μαγικά 10 λεπτά. Αλεξάνδρε, τον Παναθηναϊκό τον παραδέχεσαι σαν ομάδα φέτος? τον Παναθηναϊκό σαν ομάδα είναι η δεύτερη καλύτερη ομάδα πίσω από μένα φέτος στο πρωτάθλημα. Μάλιστα, το κέρδισε 2-1 και έφτιαξε αίμα, έβαλε γκολάρο κατά στο 82 για να τον κερδίσει. Το πάω. Στο ΆΚΑ 2-1 όμως στο 82 δεν έβαζε την Πάρο Κατσουράνης. Ψάχνεις να αποδείξεις τον τόσου σε μένα. Τι να αποδείξω, εγώ αποδείξω να ότι ο ΠΑΟΚ βάζει ένα γκολ, αλλά πολύ δύσκολα τρώει γκολ. Κανείς δεν ασχολείται με το ΠΑΟΚ. Ποτέ δεν άκουσα κάποιος να κάτσει και να σχολιάσει το ΠΑΟΚ σε κάποιο πάνελ. Πουθενά δεν έχεις μπάλα μέχρι και δυο ο προπονητής. Ο Σάμπς γιατί κοιμάται στο πάγκο. Γιατί μόλις γίνεται το 1-0 το παιχνίδι είναι αυτόματο, το κατάλαβες. 1-0 λίγουνε, πώς είναι αδιάφορο δηλαδή. Αδιάφορο γιατί ξέρει άμυνά του είναι σταθερή, δεν θα φάει γκολ, έβαλε τελείως. Και όλοι οι παίκτες είναι 35, ποιοι ήταν έτσι. Δεν μου λες, ο Παοξής στην αιτία πότε φώναζε όλες την Τούμπα, ξέρεις. Όλες πότε φώναζε, ξέρεις. Με τον Άρη τότε από τα 5 χρόνια. Αυτό, ναι, με αυτό που χαίρεσαι τι αποδεικνύει. Το οποίο σημαίνει ότι η ψυχολογία σου όταν παίζεις τον ΠΑΟΚ τα τελευταία 12 χρόνια είναι μπαίνω για να μην χάσω και το ξέρεις πολύ. Πλέον ο Άρης άλλαξε ρότα και δεν υπάρχουν αυτά φίλε, αυτά ξεχνάτε. Και όπως και για χθες σου είπα κάτι παραδέχτηκες, μετά το 1-0 στο 37-40 δεν έκανες φάση και κρατούσες το 1-0. Αλέξανδρε, χθες ήμουνα στη δουλειά, ήμουνα εδώ, δεν έχω εικόνα του μάτς, από ό,τι άκουσα ο Άρης και πήγε. Ήτανε καλός ο Άρης. Αντά το 1-0 δεν ήταν η ομάδα φωτιά που λες, κλείστηκε πίσω για να μην ισοφαρεί και κάποια στιγμή σαν τεπίδεση έκανε 2-0. Δεν ήταν ο Άρης της Κυριακής. Δεν ξέρω αν κάνεις τι λέω, δεν ήταν ο Άρης που πετούσε την Κυριακή, ήταν ένας Άρης ο οποίος μπήκε να πάρει αποτέλεσμα. Θα σου πω τώρα κάτι ψαγμένο και άμα θες καταλαβαίνω. Εγώ χθες ξέρεις που κερδισμένο. Ότι τα γκολ πήγανε από τον ίδιο τρόπο. Ότι ο Βλάχος είχε προετοιμαστεί μη φάει γκολ από κάλβο, μη φάει γκολ με αυτά τα τριγωνάκια και πάλι ακριβώς με τον ίδιο ποτάφαγε.